Η μεγάλη συνάντηση των Ποντίων της Αχαΐας. Ο κορυφαίος ετήσιος θεσμός του Φάρου Ποντίων Πατρών. Το Σάββατο 2 Μαρτίου στο Αρχοντικό της Ευτυχίας στην Ωβριά, ο Φάρος Ποντίων Πατρών γιορτάζει και σας καλεί όλους στον μεγάλο ετήσιο χορό του. Στο μουσικό πρόγραμμα από τη Μακεδονία, ο Χρήστος Ακριτίδης στο τραγούδι. Ο Δημήτρης Ξενιτόπουλος στη λύρα και ο Δημήτρης Μητρούλης στα κρουστά. Τιμή πρόσκλησης 15 ευρώ το άτομο που περιλαμβάνει φαγητό και απεριόριστο ποτό. Σάββατο 2 Μαρτίου. Οι Πόντιοι και Φιλοπόντιοι της Αχαΐας γιορτάζουν στο Αρχοντικό της Ευτυχίας στην Ωβριά με πλούσιο ποντιακό πρόγραμμα και το Χρήστο Ακριτίδη στο τραγούδι. Τηλεφωνικές κρατήσεις στο 2610 522 115.